πάμε να μιλήσουμε για την ταινία των Apocalypse για spoiler. Επειδή σας το υποσχέθηκα, θα μιλήσουμε για spoiler γιατί η ταινία μην ανοίγει στην πόρτα. Θα ξεκινήσω από την αρχή, θα πω όλη το story της ταινίας για το μην ανοίγει στην πόρτα. Θα αρχίσουμε με το τι μας έδειξε στην αρχή. Μας έδειξε έναν τύπο που είναι ο Σάκης στην ταινία. Μας έδειξε ότι ήταν ένας μοναχικός σε ένα δάσος, κόβε ξύλα. Ο ήχος τώρα που έκοβε ξύλα ήταν πολύ ωραίος. Ήταν σαν να ήσουν εκεί. Μετά μας δείχνει ότι ο τύπος αυτός δεν έχει ρεύμα και προσπαθεί να ξεκινήσει μια γεννήτρια. Εντάξει, εκεί ήταν λίγο θέμα γιατί μπορούσαν να κάνουν τη γεννήτρια να φαίνεται λίγο παγιά, ήταν ολοκαινουριά. Αλλά αυτό το προσπέρασα μετά γιατί δεν βρήκα πολλά λάθη. Προσπαθεί να ξεκινήσει τη γεννήτρια και δεν ξεκινά. Μας δείχνει ότι εντάξει, θα βγάλει τη νύχτα χωρίς ρεύμα. Τη νύχτα όταν νυχτώνει, ανάβει τα λαμπάκια του, τα φώτα του, τα μικρά, και εκεί που προσπαθεί να αποκοιμηθεί, χτύπαει η πόρτα πολύ έντονα. Εκεί είναι το πρώτο jumpscare, ας το πούμε. Είναι όλα ήσυχα και ακούω στην πόρτα σαν να και είναι δίπλα σου. Χτύπα πάνω σου. Γι' αυτό όλοι λένε για τον ήχο ότι είναι τέλειος. Ήταν απίστευτος. Δεν είναι σε ελληνικά δεδομένα. Και αυτός τρομάζει γιατί δεν υπάρχει κανένας γύρω του. Μας το λέει ύστερα ότι είναι 2 μέρες περπάτημα από την πρώτη πόλη. Δεν υπάρχει ζωή γύρω, μόνο ζώα υπάρχουν. Και πάει και ανοίγει μια κοπέλα τρομαγμένης. Μπαίνει μέσα τρομαγμένη, λέει τι έγινε, ξέρω εγώ. Λέει είμαι βιολόγος, είμαστε βιολόγοι, είμαστε μια ομάδα βιολόγοι που μείναμε στο δάσος, ερευνήσουν το δάσος. Και όταν πήγανε για ύπνο, ξύπνησε από τα ουριακτά των άλλων. Και όταν βγήκε από τη σκηνή της, είδε μια μαύρη σκιά. Και αυτή έτρεξε και βρήκε το σπίτι εκεί και ήθελε βοήθεια. Πήγε τρομαγμένη, του λέει: πάμε να βρούμε τους δικούς μου, τους έχασα, πάμε να δούμε τι γίνεται. Της λέει απευθείας: όχι, δεν πάω αυτή την ώρα στο δάσος τη νύχτα. Θα πάμε αύριο. Τελειώνει, ξημερώνει η μέρα, κατεβαίνουν τις σκάλες, κατεβαίνει τις σκάλες η Φωτεινή. Βλέπει μια φωτογραφία που δεν μας δείχνει τι είναι. Τη βλέπει ο Σάκης περίεργα, προχωράνε στο δάσος. Σαν περπατάνε στο δάσος, ρωτάει η Φωτεινή το Σάκη: το παιδί ήταν ο γιος σου? Και της λέει ναι, αλλά δεν συζητάνε κάτι περαιτέρω. Πάει στο ξέφωτο, την παίρνει στο ξέφωτο, της λέει δεν υπάρχει τίποτα. Με σκηνές, με ούτε κάτω το χορτάρι να είναι λίγο πατημένο, να έχει ίχνη κάτι, τίποτα, δεν υπάρχει. Σαν να και δεν υπήρχε κανείς εκεί. Και του λέει μπορεί να μην είναι αυτό το ξέφωτο που είναι όλοι, ξέρω εγώ. Δεν την πιστεύει ο Σάκης, της λέει φύγαμε, πάνε πίσω στο σπίτι, του άρχισε εκείνη, πάμε την επόμενη μέρα να ξαναπάμε. Της λέει όχι, θα φύγεις, θα ξαναπάμε, θα φύγεις από εδώ. Τον ρώτησε πως έχει τρόφιμα πράγματα, πως θα φύγει αφού αυτοκίνητο δεν έχει αυτός. Της είπε ότι 2 μέρες περπάτημα είναι να πάει στην πρώτη πόλη, να βρεις κόσμο, βρεις πολιτισμό. Της είπε ότι έχει έναν άνθρωπο που βοηθά, κάθε 2 μέρες έρχεται και του φέρνει πράγματα και αυτός σε 2 μέρες θα έρχονταν να την πάρει πίσω. Πέφτουνε για ύπνο και κοιμάται ο Σάκης στον καναπέ, πάνω η Φωτεινή στο κρεβάτι και μας δείχνει τη Φωτεινή κατεβαίνει κάτω, γυμνή. Πολύ σιγά ακούει στα ξύλα που ρατσουνάνε. Πολύ ωραίος ο ήχος εκεί, τρομακτικός. Μας δείχνει τα πόδια της. Κατεβαίνει κάτω, πάει μπροστά στο Σάκη. Ξυπνά ο Σάκης, τη βλέπει εκεί, κάνει μια κραυγή. Πολύ τρομακτική εκείνη η φάση. Δεν ξέρω τι είναι αυτή η ερμηνεία που έκανε η Φωτεινή. Ήταν πολύ ωραία. Ο Σάκης τη βλέπει μπροστά του και αυτή μας κάνει ένα κόκκινο πλάνο στην κοιλιά της και μας δείχνει τους σπασμούς που κάνει η κοιλιά της Φωτεινής. Πολύ ωραίο εκεί. Στιγμή πολύ αχώδης. Και σαν την κοιτά, καρφώνει ένα μαχαίρι στην κοιλιά της. Θα δείχνει ότι ξυπνά ο Σάκης, ότι έβλεπε ένα όνειρο. Ήταν όνειρο άλλο αυτό. Και τρομαγμένος ο Σάκης ξυπνά, πάει, ξυπνά τη Φωτεινή, της λέει πάμε να βρούμε τους δικούς σου. Γιατί δεν λέει κάτι περίεργο γίνεται εδώ. Και ξαναπάνε μέσα στο δάσος και τη ρωτάει ο γιος σου πόσο χρόνο είναι. Της λέει θα ήταν 12. Εντάξει, σας τα λέω πολύ γρήγορα αυτά. Δεν έγιναν έτσι. Του λέει του Σάκη τι του συνέβη. Και της λέει του άρεσε πολύ το ψάρεμα και τον πήρε με τη βάρκα ψάρεμα επειδή του άρεσε πολύ, του γιού του. Και είχε θαλασσοταραχή και έκανε κύματα πολλά και έπεσε στη θάλασσα. Πνίγηκε το μωρό, δεν μπορούσε να το σώσει ο Σάκης και πεθάνε. Περπατούσαν στο δάσος, τελειώσανε την κουβέντα τους και βλέπει ο Σάκης έναν τύπο στο βάθος του δάσους. Πολύ μακριά, δεν ξεχωρίζεις ποιος ήταν, ας πούμε. Και του έλεγε η Φωτεινή τι έχεις, τόσο εκεί, δεν έλεγε
κάτι. Γυρίζει πίσω, τη λέει φύγαμε. Δεν θα βρω τους δικούς μου, φύγαμε. Πάμε πίσω, δεν πειράζει, δεν με νοιάζει, φύγαμε. Πήγανε μέσα τη νύχτα, πήγανε πίσω στο σπίτι. Πήγανε για ύπνο, ακούει τη νύχτα ο Σάκης στην πόρτα ανοιχτή, κάποιον να τρέχει. Βγαίνει έξω ο Σάκης με το φαναράκι που είπανε ότι είχα ένα φανάρι πολύ μικρό και τους βοήθησε πολύ. Βγαίνει έξω, τη έψαχνε, τα ξέρεις φωνάξει, δεν της φωνάζει γιατί δεν ξέρω το όνομα της. Έχει να τη βρει, βλέπει ο Σάκης ένα δέντρο που έτρεχε νερό. Αυτό δεν το κατάλαβα γιατί μπορεί να είναι ένα easter egg από τις άλλες μικρούς μήκους ταινίες που κάνανε. Τρέχει νερό πάνω από το δέντρο, πολύ, και μας δείχνει τη Φωτεινή ότι είναι σε ένα μπροστά από άλλο δέντρο, μέσα στο μαύρο δάσος, και αρχίζει και μουρμουρά κάτι και κάτι είναι πίσω της και ακούγεται ένα άλογο. Και αυτό νομίζω είναι easter egg από μικρού μήκους ταινία που κάνανε τα παιδιά. Και μια σκιά πίσω της και κάτι της μουρμουρίζει. Και η Φωτεινή άρχισε εκεί, έκανε σαν μια τελετή, ας το πούμε, και τη βρίσκει ο Σάκης, είναι πίσω της, της μιλά, τίποτα δεν το απαντά και καταραίει. Και την παίρνει μέσα. Μας δείχνει την επόμενη μέρα ότι πάει να την ξυπνήσει, δεν θυμότανε κάτι, δεν θυμότανε τίποτα. Τέλος πάντων, δεν θυμάται κάτι, ήρθε η μέρα να φύγει από το σπίτι, περιμένουν τον άνθρωπο, του ήρθε ένα υπονοούμενο η Φωτεινή ότι δεν θα έρθει και καλά. Αλλά εντάξει, το προσπερνά ο Σάκης, μας δείχνει ότι νυχτώνει, κάθεται έξω ο Σάκης, τον περιμένει, δεν έρχεται και έρχεται η Φωτεινή και του λέει πάμε μέσα να κοιμηθούμε. Και ο Σάκης μπαίνει και τη βλέπει να κάθεται πάνω στο τραπέζι της κουζίνας. Και είναι πολύ περίεργη εκεί, ανατριχιάζει, σπάει, της μιλά, τίποτα. Τη βλέπει, είναι γερμένη μπροστά στο τραπέζι, τα μαγιά της πεσμένα μπροστά στα μάτια της και είναι δαιμονισμένη, ας το πούμε. Πολύ τρομακτική σκηνή εκεί. Και δεν ξέρω, εκείνη τη στιγμή δεν έπρεπε να κάτσει. Πήγε, κάτσε μπροστά της και παίρνει ένα, έτσι κάνει τα δάχτυλα της και τα νύχια της, τα βλέπεις είναι μαύρα, ξέρω εγώ, και δέρνουνε το τραπέζι. Και παίρνει ένα μολύβι, πολύ περίεργα έτσι, και του γράφει τρέξε. Και τρέχει ο Σάκης μέσα στο δάσος να γλιτώσει, μπαίνει στο δάσος και ακούει φωνές στο γιον του. Ακούει το γιον του. Ακούμε φωνές ενός αγοριού μωρού. Και πάει πίσω ο Σάκης. Μπαίνει μέσα στο σπίτι, γιατί ή έξω θα τρελόταν ή μέσα στο σπίτι. Εγώ κατάλαβα ότι πήγε πίσω για να πολεμήσει τα προβλήματα του, ας το πούμε. Πήγε πίσω στο σπίτι. Μπήκε στο σπίτι, την έψαχνε, πάει κάτω στο υπόγειο, τη βλέπει εκεί πάλι έτσι σαν και είναι δαιμονισμένη. Και ακούγεται ένας περίεργος ήχος και βλέπω μια σκιά να έρχεται. Και ο Σάκης τρόμαξε, δεν ήξερε τι να κάνει, πού να πάει, ήταν περικυκλωμένος, ας το πούμε. Και του λέει η Φωτεινή, ξέρεις γιατί ήρθε? Και μόλις του είπε έτσι, σαν να και ανακουφίστηκε, πήρε μια καρέκλα, έκατσε και μας είπε την ιστορία για ο γιον του. Ότι ο γιος του ήταν πολύ άρρωστος, μπαινόβγαινε στα νοσοκομεία και ταλαιπωρήθηκαν όλη η οικογένειά του για το παιδί. Και πήγανε στο ψάρεμα, έπεσε στη θάλασσα, μπορούσε να το σώσει και δεν τον έσωσε. Και τώρα που τελειώνει η ιστορία, του λέει Φωτεινή, παίρνουμε όλοι αυτό που μας αξίζει και τον μαχαιρώνει, και ύστερα μας δείχνει ότι αυτοκτονάει η Φωτεινή. Και βλέπουμε τη σκιά να απομακρύνεται πίσω στο βάθος της σκιές. Και αυτό που έχω εγώ υποψία ότι είναι ότι η Φωτεινή δεν υπάρχει, το πνεύμα δεν υπάρχει, απλά είναι οι τύψεις του Σάκη και τρελαίνεται και προσπαθεί να τα πολεμήσει που πήγε εκεί στο δάσος. Μπορεί να ήταν και η πρώτη του μέρα που ήταν εκεί. Μπορεί να μην έρχεται κανένα να βοηθήσει. Απλά από τις σκέψεις του το δάσος εκεί από μοναξιά τον έκανε και τρελάθηκε και δεν ξέρει πού να τα πολεμήσει. Και έκανε εικόνα έναν άνθρωπο που βασανισμένος και αυτός. Γιατί μας είπε, το ξέχασα αυτό, μας είπε και η Φωτεινή ότι ήταν σε μια οικογένεια με τον πατέρα της που ήταν αλκοολικός και τις νύχτες έρχεται στο σπίτι και την πείραζε. Νομίζω θα έλεγε μας τη βίαζε. Φώναξε μια νύχτα, πήγε στο τραπέζι, τον έπιασε η καρδία του, την πείραζε, της έπιανε τα μαγιά, τα χέρια και φάση τον έπιασε η καρδία του. Και της έδειχνε το σιρτάρι με τα φάρμακα του και αυτή η Φωτεινή πήγαινε πίσω και τον άφησε εκεί και χαιρόταν που τον έβλεπε ότι θα πεθαίνει. Και πέθανε μπροστά της, ενώ μπορούσε να σώσει. Και είχε το ίδιο αποτέλεσμα, αλλά με τον πατέρα της. Και αυτό μας δείχνει ότι μπορεί να δημιουργήσει αυτόν τον χαρακτήρα, ο Σάκης, για να το βοηθήσει να πολεμήσει τα προβλήματα του. Να τη βοηθήσει, ας πούμε, τώρα ήρθε στο σπίτι μια γυναίκα που θέλει βοήθεια. Να πάμε να βοηθήσουμε, να ξεπεράσει αυτό που το περνούσε, να βοηθήσει κάποιον άλλο γιατί δεν
βοηθήσει τον γιο του που μπορούσε να βοηθήσει να το παλέψει μέχρι το τέλος. Αυτή ήταν η ιστορία. Θα σας πω λίγο τη γνώμη μου, γιατί είδα και στο προηγούμενο βίντεο τα σχόλια. Δεν είχε σενάριο η ταινία. Βλέπω και από άλλους που κάνανε review ότι θέλανε παραπάνω διάλογο για τα ονόματα, για το έτσι. Πρέπει και αυτή η ταινία με 2 ηθοποιούς, με ένα δάσος και ένα σπίτι, να κάνουν ελληνική horror, είναι πολύ δύσκολο να ζητάτε όλα αυτά. Εγώ δεν είδα κάτι από αυτά να λείπει. Εντάξει, με το σενάριο μπορούσαν να παίξουν λίγο παραπάνω, αλλά επειδή μου αρέσουν αυτού του είδους ταινίες, ήταν απίστευτη. Γιατί είναι αυτό που σε κάνει και σκέφτεσαι πολύ τι γίνεται στο τέλος. Έφυγα από εκεί και σκεφτόμουν τι είναι αυτό το τέλος που είδα. Πέθανε, το σκότωσε και αυτοκτόνησε. Το φάντασμα που τους ακολουθούσε, αυτή η σκιά δεν μας εξήγησε τι είναι, τι ήταν αυτά. Μ' αρέσει αυτό στο τέλος. Που δεν μπορούν άλλες ταινίες να κάνουν αυτό. Και αυτό είναι το ωραίο. Τι πας να δεις μια ταινία και στο τέλος να βγεις να σχολιάζεις. Τώρα, αν δεν σου αρέσουν τέτοιου είδους ταινίες και σου αρέσει το action, σου αρέσει ο Ράμπο και ο Jim Carrey, ας πούμε, να πάει να δεις ή action ταινία ή κομική ταινία, ναι, δεν θα πάει να δεις αυτό το πράγμα. Δεν θα πάει να δεις αυτή την ταινία και να μην κοιμάσαι τη νύχτα. Θα κοιμηθείς μια χαρά. Απλά θα σε βάλεις σε σκέψεις. Και αυτό είδα εγώ, αυτό μου άρεσε. Αυτές είναι οι ταινίες που διαλέγω. Μπράβο στα παιδιά και πάλι, και στους 6 να το πούμε, γιατί ήταν πολύ καλοί. Δεν ξέρω πώς τα κατάφεραν. Μπράβο τους. Εντάξει, φάγανε 3 χρόνια, αλλά μας είπαν ότι δεν ήταν 3 χρόνια τα γυρίσματα. Μακάρι να ήταν 1 χρόνο. Όσοι μείνατε σε αυτό το σημείο του βίντεο, θέλω να μου πείτε αν σας άρεσε αυτά τα 2 βίντεο, τα part που έκανα για την ταινία των Unboxholics. Να μου πείτε αν θέλετε να δούμε και άλλες ταινίες, να πάμε να σχολιάσουμε. Μπράβο στα παιδιά και γεια σας.